Τάσο! Τασούλη! Τασουλίνο! Τάσο! Γκόλφο. Τάσο! Τασουλίνο! Τασάκο! Τασουλίνο! Τάσο μου, στάσου μια στιγμή. Κάνε λίγα κράτη. Μας βλέπουν γύρω τα πουλιά. Μας βλέπουν τα ειδονάκια. Μας βλέπει και ο Τραμπάκουλας πίσω από τα πουρνάδια. Εγώ μετά είμαι γνωστό, πως κοντά πρόβατα εδώ παραπέρα και ούτε μία σχέση έχω με το έγκλημα, οι δουλοβλεψίες και τέτοια βόλα. Δεν έχω ούτε εγώ ούτε Διονύσης, τίποτα δεν ξέρω, μου πετάω όλα. Τι κι αν μας βλέπουν τα πουλιά, τι κι αν μας δουν τα ειδόνια. Πουλάκια είναι και σκητούν, αηδόνια είναι και ας βλέπουν. Εγώ εσένα αγαπώ και θέλω να στο δείξω. Τάσο μου, ανταριάζομαι. Τι θέλεις να μου δείξεις? Θέλω σημάδια του Σεβδά, σημάδια της αγάπης. Τάσο μου, στην αγάπη μας, χέρι να μην απλώσεις. Πριχούν οι φούλα να αντιθώ, πριχούμε στεφανώσεις. Δώσ' μου το χέρι γκόλφο μου. Πάρ' το, όλο δικό σου. Δώσ' μου και τα χειλάκια σου να τα γλυκοφιλήσω. Όλα δικά σου, Τάσο μου. Μα πρώτα το στεφάνι. Τα πάμε. Τα μιλήσαμε, μα θέλω να μου μνόξεις. Ορκίζομαι στον ουρανό, στον ήλιο, στο φεγγάρι. Να πέσω και να τσακιστώ, αψέματα σου λέω. Τάσο! Τασουλίνο! Τάσο μου, το ρολόι σου, γιατί είναι σταματημένο? Κακό σημάδι γκόλφο μου. Να σταματήσει ο χρόνος, να τσακιστεί η καδένα μου, να σπάσει ο λεπτοδείχτης. Μη θα μας έβρει συμφορά, μη να μας βρει αντάρα, μην άρχεται ο κιουταχής καβάλα στα λογό του. Γιατί το παίρνεις το κακό? Γιατί το βλέπεις έτσι? Όλα καλά δεν άρθουνε. Όλα δεξιά θα πάνε. Και από το γάμος, Μάνθο? Η συμπέθερος θα κραίνει. Εγώ πάντως τον Τάσο μου τον έχω ετοιμασμένο. Μα τι μένανε, η γκόλφο μου έτοιμης όλα είναι. Γιατί να κραίνω το λοιπόν μονάχος, ρε Μάνθο? Εσείς αφέντης του χωριού. Ο άρχοντας εσείς. Χαρά στην τύχη σου, Άρχοντα. Δεν έχεις γιο και κάνεις. Η γκόλφος θα παντρευτεί. Παίρνει τον Τάσο για άντρα, όπου είναι ο πρώτος του χωριού. Στο Σύσμα και στη Χάρη, στη Δύναμη, στη Λεβεντιά, στην Πρέφα και στο Τάβλι. Προβολάει τα βουνά, που σαλαγάει τα πράιτα και στους απάτσι κατεπά που ρίχνει το λιτάρι. Και σένα, ναι, η τύχη σου, Μάνθο μου, είναι μεγάλη. Την γκόλφο κάνεις κόρη σου, τη μοσχοθυγατέρα του άρχοντα του τόπου μας, του πρώτου νοικοκύρη, που έχει 300 στρέμματα, 62 γομάρια, που έχει γελάδια 100 και 7 κιλά μιτζήθρα, που έχει αμπέλια ροζακιά, λάχανα, παραπούλια. Έχει και το περίπτερο στη μέση της πλατείας. Φέρε κρασί, ρε Μανολιό, και κέρνα όλο το χωριό. Και πού είσαι? Εκεί που δίνεις το κρασί δώσε και το χαμπέρ. Της Παναγιάς δεν αγενεί του Τάσου η γκόλφο μτέρι.
άρχοντες. Καλώς τον ετών αετό, καλώς την Περιστέρα. Πανήμερα της Παναγιάς την κάνω θυγατέρα. Καλώς τον Λεβεντονιό, που φέρνει όλο το βιό μου. Κι ανήμερα της Παναγιάς δεν να τον κάνω γιο μου. Τάσο μου, δεν κατάλαβα. Αλλάζουμε πατέρες. Όχι παιδιά μου, μόνταχια θα αλλάξετε τις βέρες. Να μου ζήσετε ρε Τασόλη. Τασόλη, μετά του γάμου θα σε βάλω και στην οργάνωση. Έλα να σε βγάλω. Θα τα ακούσει και στα τρεις. Πόσες να σου ρίξει με τη μάνα σε. Έλα να σε ζήσει τον συμπεδέρι. Ρε χαμός. Χαμός γίνεται. Αυτό με την Τασόλη. Θα σου βγει αργότερα. Ρε κόμπλης έτσι. Ρε χαμός γίνεται. Άιντε, στην υγειά μας συμπέθερε, να ζήσουν τα παιδιά μας. Να μας ζήσνει συμπέδερε, να μας ζήσνει. Για σκέψου ρε συμπέδερε. Πήγαμε να σκοτωθούμε ένα ολάκερο χωριό για σαν χλαμάρες πράγμα. Και έτσι είναι συμπέθερε, όπως τα λες. Εγώ στο έλεγα και έπρεπε να τον είχες καταλάβει το δικό σου. Δεν κατάλαβα. Ποιον δικό. Τώρα τι να τα λέμε. Να ξαναμαλώσουμε για τις αηδίες του. Όχι Πέτρη, να μαλώσουμε. Να μαλώσουμε. Γιατί ο δικός σου λέει αηδίες. Να σου δω κουμιά. Να σε μάθω εγώ ποιος λέει αηδίες. Όταν σου παστάει να. Και δεν λέει τώρα να. Να κι εγώ. Πατέρα! Πατέρα! Αύριο κοιμάσαι να πεθάνεις. Κοιμάσαι.